Γεια σας, Jumbo! Από το τουριστικό γραφείο Dion Tours και Red Elephant είμαι ο Πέτρος Βλαχόπουλος, είμαι υπεύθυνος του γραφείου για το κομμάτι της οργάνωσης και των πωλήσεων. Ευχαριστούμε θερμά για την επιλογή και την εμπιστοσύνη σας στο φετινό καλοκαιρινό μας πρόγραμμα για τη Ζανζιβάρη. Εγώ βρίσκομαι σήμερα εδώ για να σας μιλήσω για το πρόγραμμά σας, αυτό το οποίο σας άρεσε, επιλέξατε και σε μερικές μέρες, εβδομάδες θα επιλέξετε να χαρείτε και να γευτείτε μαζί μας. Κυρίως να απαντήσω σε μερικές από τις ερωτήσεις που ίσως να έχετε και κάποιες απορίες. Οπότε πολύ γρήγορα να σας ενημερώσω ότι εντός των επόμενων ημερών και περίπου 15 μέρες πριν από την αναχώρησή σας θα λάβετε από την ομάδα μας το ενημερωτικό υλικό μαζί με τα αεροπορικά εισιτήρια, μαζί με τα voucher των ξενοδοχείων, τα στοιχεία του προγράμματος που επιλέξατε και γενικότερα χρήσιμες πληροφορίες για τον προορισμό. Όλα τα πράγματα τα οποία είναι σημαντικά να γνωρίζετε πριν από το ταξίδι σας. Μερικά από αυτά φυσικά θα σας πω και εγώ σήμερα σε αυτό το μικρό βίντεο που ετοιμάσαμε, έτσι ώστε να σας βοηθήσουμε και να προετοιμαστείτε κατάλληλα για ένα ταξίδι ζωής, για ένα ταξίδι στην υπέροχη Αφρική. Ξεκινάμε λοιπόν από το αεροδρόμιο, το Διεθνές Αεροδρόμιο της Αθήνας, στον Ελευθέριο Βενιζέλο. Περίπου 3 ώρες πριν από την αναχώρησή σας θα δοθεί η ώρα στην οποία πρέπει να βρίσκεστε μπροστά από το γκισέ της αεροπορικής εταιρείας για να τσεκάρετε τις βαλίτσες και τις πτήσεις σας. Η αεροπορική εταιρεία είναι η Ethiopian Airlines και ξεκινάμε τις πτήσεις με 2 ανταποκρίσεις. Η πρώτη, η οποία είναι το Αθήνα-Αντίς Αμπέμπα, περίπου 5 ώρες η διάρκεια, και η δεύτερη πτήση με πολύ μικρή, καλή ανταπόκριση, το κομμάτι Αντίς Αμπέμπα μέχρι τη Ζανζιβάρη, 2,5 ώρες η διάρκεια της πτήσης. Δικαιούστε 2 βαλίτσες, 23 κιλών η καθεμία και μία χειραποσκευή, συν το προσωπικό αντικείμενο που θα έχετε μαζί σας. Φτάσαμε λοιπόν αισίως στο αεροδρόμιο της Ζανζιβάρης. Φτάνοντας στο αεροδρόμιο, παραλαμβάνουμε τις βαλίτσες και περνάμε το τελωνείο, τις διατυπώσεις. Εδώ πρέπει να σημειώσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως έχετε ενημερωθεί και από το πρόγραμμα, χρειάζονται 2 βασικά πράγματα για να μπορέσουμε να εισέλθουμε στη Τανζανία και ιδίως στο νησί της Ζανζιβάρης. Το ένα είναι η βίζα της Τανζανίας, την οποία την έχουμε αναλάβει εμείς για όσους το επιλέξατε, και το δεύτερο είναι η υποχρεωτική ταξιδιωτική ασφάλεια, η οποία ξεκίνησε από τον περασμένο Οκτώβριο, την οποία όσοι την έχετε δώσει σε εμάς να την αναλάβουμε θα τη λάβετε μαζί με τον ενημερωτικό υλικό. Όσοι δεν το έχετε αναλάβει, παρακαλώ να το έχετε μαζί σας, εκτυπωμένο μαζί με τη βίζα, γιατί θα σας ζητηθεί κατά την είσοδό σας από τις αρχές τις αστυνομικές. Από εκεί πέρα, βεβαίως, το διαβατήριό μας, με αυτό το οποίο θα πετάξουμε, θα γίνει η είσοδος, θα σφραγιστεί το διαβατήριό σας και θα εισέλθετε μέσα στον χώρο όπου θα παραλάβετε τις βαλίτσες σας, οι οποίες θα έχουν φύγει από την Αθήνα, και από εκεί και πέρα θα εισέλθετε στον χώρο της αίθουσας των αφήξεων, όπου θα σας περιμένουν οι δικοί μας αντιπρόσωποι. Οι αντιπρόσωποι θα σας περιμένουν με έναν προσωπικό φάκελο για τον καθένα σας, ο οποίος θα περιλαμβάνει χρήσιμες πληροφορίες και πάλι για τον προορισμό, το δικό σας αναλυτικό πρόγραμμα με τις ώρες αφήξεων, ώρες αναχωρήσεων με τις εκδρομές και βεβαίως και κάποιες από τις προαιρετικές εκδρομές, τις οποίες τις έχουμε σημειώσει και εμείς μέσα στο βασικό μας πρόγραμμα. Θα σας δοθεί και ένα ωραίο εντυπάκι με στοιχεία από τον χάρτη του νησιού και βεβαίως κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζετε για τα βασικά αξιοθέατα. Ο αντιπρόσωπος λοιπόν θα σας συγκεντρώσει όλους μαζί, θα σας πάει μέσα στο λεωφοριάκι και με το λεωφορείο θα κατευθυνθείτε στο πρώτο ξενοδοχείο, στο πρώτο προορισμό της εκδρομής σας. Φτάνουμε λοιπόν στη πρωτεύουσα και στο πολιτιστικό κέντρο του νησιού. Φτάσαμε στο Stone Town, μια πόλη τόπος της πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, η οποία θα μας υποδεχτεί και τις επόμενες 2 μέρες θα έχετε τον χρόνο να την ανακαλύψετε. Με την άφηξή σας στα ξενοδοχεία, τα οποία βρίσκονται στο κέντρο, στη καρδιά της, είτε έχετε επιλέξει το Jafferji House, είτε το ξενοδοχείο Maru Maru, η πρόσβαση, τα 2 ξενοδοχεία είναι δίπλα-δίπλα, είναι σε μια απόσταση 50 μέτρων το ένα από τα άλλα. Θα γίνει λοιπόν με την βοήθεια πάνω του τοπικού μας ξεναγού και συναδέλφου αντιπροσώπου η μετακίνηση στα ξενοδοχεία και μετά θα ξεκινήσετε την πρώτη απογευματινή ξενάγηση της πόλης. Η πόλη είναι μικρή σε απόσταση, σε έκταση, οπότε φανταστείτε περίπου μια 3ωρη περιήγηση με τα πόδια, η οποία θα σας μεταφέρει μέσα από τα βασικά στενά της πόλης. Θα δείτε τα σημαντικότερα αξιοθέατα, θα ακούσετε και θα μιλήσετε και μπορείτε να σας απαντήσει ο ξεναγός μας για οποιασδήποτε πρώτες απορίες χρειάζεστε, έτσι ώστε το βράδυ να επιλέξετε που θέλετε να φάτε και βεβαίως να χαλαρώσετε, να ξεκουραστείτε μετά από την πρώτη μέρα της εκδρομής. Τη δεύτερη μέρα την έχουμε αφήσει ελεύθερη, καθώς το Stone Town αποτελεί ένα κέντρο πάρα πολλών δραστηριοτήτων γύρω στο μεγάλο αρχιπέλαγο στο οποίο περιβάλλει το κεντρικό νησί Ουγγούτζα.
Οπότε, κάποιες από τις προτάσεις, σας θυμίζω, είναι απέναντι ακριβώς από το Stone Town, μισή ώρα μόλις με ταχύπλο, το υπέροχο Nakupenda Island, το νησί ή αμόγλωσσα όπως λέγεται, ένα sandbank το οποίο νωρίς το πρωί είναι πανέμορφο να κάνετε το μπάνιο σας, και βεβαίως και το νησί των φυλακών ή το Prison Island, το Canggu όπως ονομάζεται σε τοπική διάλεκτο, η οποίο είναι διάσημο κυρίως για τις Aldabra χελώνες, τις γιγάντιες χελώνες, αλλά και ένα πολύ όμορφο καταφύγιο για να δείτε ένα τροπικό νησάκι ακριβώς απέναντι από την πρωτεύουσα. Αυτή την ημέρα λοιπόν είτε την επιλέξετε να χαλαρώσετε και να περπατήσετε τα στενά και την αγορά της Stone Town, είτε να κάνετε μια από τις εκδρομές στα διπλανά νησιά, σας προτείνω και το Ocean Safari, το οποίο βρίσκεται περίπου μισή ώρα νότια οδικός από το Stone Town. Αξίζει το κόπο να την αφιερώσετε στα νερά, στο αρχιπέλαγος και το βράδυ να περπατήσετε τη Stone Town. Έχει μια πολύ ωραία υπαίθρια αγορά και για το βράδυ, όσοι δεν φοβάστε, street food, πάρα πολύ ωραία, πολύ κοντά στα ξενοδοχεία. Δίπλα από τα ξενοδοχεία μας είναι το φρούριο των Πορτογάλων, ακριβώς από δίπλα είναι η υπέροχη αγορά που μπορείτε να βρείτε πολλά πράγματα και είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει και πάρα πολύ. Ο βασικός λόγος που δημιουργήσαμε στην αρχή το δίνυχτο του Stone Town είναι να δεθούμε σαν ομάδα. Δεν είναι ένα κλασικό οργανωμένο πακέτο με Έλληνα συνοδό, ο οποίος καθ' όλη τη διάρκεια δημιουργεί καθημερινό πρόγραμμα. Εμείς σκεφτήκαμε ακριβώς για να σας δοθεί η ελευθερία και να έχετε τον χρόνο ο καθένας να κινηθεί με βάση τις ανάγκες και τις προτιμήσεις σας. Όπως είδατε, να δημιουργήσουμε τις πρώτες 2 μέρες μια βάση, την πρωτεύουσα, η οποία θα μας δώσει μια εικόνα για τον πολιτισμό και την ιστορία του Stone Town. Να δεθείτε, να γνωριστείτε, ίσως να κάνετε και παρέες, σας το εύχομαι. Πάντοτε βοηθάει μέσα στα ταξίδια να γνωριστείτε, να κάνουμε καινούριους μελλοντικούς ταξιδιωτικούς φίλους. Και από εκεί πέρα ξεκινάμε και διαχωριζόμαστε. Έχουμε το πρόγραμμα 1 και το πρόγραμμα 2. Το πρόγραμμα 1 είναι όσοι επιλέξατε μετά από το δίνυχτο στο Stone Town να πάτε σε μία από τις παραλίες και να επιλέξετε ένα από τα πολύ ωραία resorts τα οποία έχουμε διαλέξει για εσάς. Όσοι επιλέξετε το πρόγραμμα 2 θα συνεχίσετε για το Σαντάνι ή για το Νιερέρε, εθνικά πάρκα τα οποία προτείναμε φέτος, σε μια πολύ εύκολη πρόσβαση από το Stone Town, από το αεροδρόμιο της Ζανζιβάρης με απευθείας πτήση κατευθείαν μέσα στην καρδιά των εθνικών πάρκων, για να αποφύγετε τη μεγάλη ταλαιπωρία μετακινήσεων και να βρεθείτε πάρα πολύ γρήγορα μέσα στα εθνικά πάρκα. Μέσα στα εθνικά πάρκα, είτε επιλέξετε το Σαντάνι είτε το Νιερέρε, το πρόγραμμα βασίζεται και θα σας επιβεβαιωθεί περίπου μία μέρα πριν από την αναχώρησή σας, καθώς βασίζεται σε charter πτήσεις, ναυλωμένες πτήσεις, οι οποίες γίνονται από το αεροδρόμιο, όπως είπαμε, κατευθείαν στην καρδιά του εθνικού πάρκου. Το Σαντάνι συγκεκριμένα, οι πτήσεις κυρίως να θυμάστε ότι γίνονται μεσημεριανές ώρες, από τις 2 μέχρι τις 3 η ώρα. Ενώ για το Νιερέρε ξεκινάνε πολύ νωρίς το πρωί, κατά τις 6.30 με 7, γιατί η απόσταση είναι μεγαλύτερη. Σαντάνι, το εθνικό πάρκο, ακριβώς απέναντι από το νησί της Ζανζιβάρης, βρίσκεται σε μια πτήση μόλις 20 λεπτών. Η πτήση είναι πανοραμική, με μικρά αεροσκάφη των 15-17 θέσεων, με τα οποία φτάνουμε μέσα στο εθνικό πάρκο, όπου μας παραλαμβάνουν κατευθείαν οι ειδικοί ξεναγοί, οι Ranger όπως ονομάζονται, μαζί με έμπειρους οδηγούς, σε ανοιχτά τζιπάκια, έτσι ώστε να έχουμε πάρα πολύ ωραία εικόνα και γρήγορη πρόσβαση και να έχουμε την άνεση να ζήσουμε την υπέροχη Αφρικανική σαβάνα, και ξεκινάμε άμεσα για το απογευματινό σαφάρι. Μετά έχουμε διανυκτέρευση μέσα στο πάρκο, μέσα στο lodge, και τα 2 προγράμματα περιλαμβάνουν πλήρη διατροφή, που σημαίνει με το που θα φτάσουμε στο εθνικό πάρκο θα έχουμε το βραδινό μας δείπνο, θα έχουμε το πρωινό την επόμενη μέρα και ξανά μεσημεριανό γεύμα πριν επιστρέψουμε πίσω στο νησί. Τα σαφάρι είναι όλα μέσα στη τιμή βεβαίως, περιλαμβάνουν μέσα και river safari και σαφάρι βεβαίως άγρια ζωής. Σας εύχομαι να δείτε όσα περισσότερα ζώα γίνεται, πάμε μια πάρα πολύ καλή περίοδο, να ξέρετε. Όλο το δικό μας καλοκαίρι είναι περίοδος, η λεγόμενη ξηρία την περίοδο, οπότε τα ζώα μετακινούνται, οπότε έχουμε πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα. Θέλω εδώ να προσέξετε να μην φοράτε έντονα χρώματα και να μην φοράτε χρώματα τα οποία δεν βρίσκουμε εύκολα στη φύση, όπως το κίτρινο, όπως το κόκκινο. Να φοράτε πάντοτε ρούχα σε καφετή αποχρώσεις, σε αποχρώσεις του πράσινου, έτσι ώστε να είμαστε ένα μαζί με τη φύση, και βεβαίως όσοι θέλετε να προσέχετε να μην παραλείψετε το καπέλο σας, τα γυαλιά ηλίου και το αντιλιακό σας, γιατί ο ήλιος της Αφρικής είναι αρκετά έντονος. Απολαύστε την εμπειρία, δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό, ακολουθήστε απλώς πιστά τις οδηγίες και του οδηγού σας για το κομμάτι της μετακίνησης, των φωνών κτλ. Και βεβαίως του ίδιου του resort, του lodge στο οποίο θα μείνετε.
Φτάσαμε αισίως στην τέταρτη μέρα του προγράμματος για το πρόγραμμα 2, το οποίο επιστρέφει πάλι με πτήση πίσω στο νησάκι της Ζανζιβάρης. Όσοι έχετε το πρόγραμμα 1, βεβαίως ήδη είστε στη δεύτερη μέρα της απόλαυσης των παραλιών. Εδώ πρέπει να σας πούμε ότι επιλέξαμε επίτηδες ξενοδοχεία σε διαφορετικά μέρη του νησιού, έτσι ώστε να καλύψουμε όλων τις ανάγκες, γιατί είναι διαφορετικές όπως ξέρετε. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι ενώ έχουμε συνδεθεί σαν ομάδα, έχουμε κάνει πράγματα στο Stone Town, πολλοί από εσάς ίσως να έχετε πετάξει και για το πάρκο είτε του Νιερέρε είτε του Σαντάνη και έχετε δημιουργήσει και άλλες εικόνες, φτάνοντας στο νησί θα υπάρχει ο επιμερισμός, η μεταφορά του καθενός σας με βάση το ξενοδοχείο παραλίας που επιλέξατε. Εμείς ξεκινήσαμε με 3 επιλογές, μερικοί από εσάς επιλέξετε και κάποιο άλλο ξενοδοχείο με βάση τις ανάγκες και τις προτιμήσεις σας, όπως σας αναφέραμε και μέσα στο πρόγραμμα. Οπότε πάνω στο νησί έχουμε διάφορες ακτογραμμές. Η Ζανζιβάρη φημίζεται για τις 2 πλευρές της, για την ανατολική ακτογραμμή και την δυτική, από την οποία η πιο γνωστή είναι η βόρειο-δυτική. Ανατολική ακτογραμμή από τον βορρά, από την ατόλη Μνέμπα μέχρι και το Πάζε και το Τζαμπιάνι. Η περιοχή στο κέντρο Ουρόα, για όσους έχετε επιλέξει το ξενοδοχείο Ευζίν, παραδείγματος χάρη, είναι ακτογραμμή καταπληκτική για τους kite surfers, για αυτούς που θέλουν να κάνουν καταδύσεις, ιδίως στις βόρειες πλευρές, γιατί έχει πολύ ωραίους υφάλους, κορολογενείς υφάλους. Είναι η πλευρά όμως η οποία επηρεάζεται αρκετά από την Άμποτη και από την Παλήρια. Οπότε καλό είναι, φτάνοντας στο ξενοδοχείο, το κάθε ξενοδοχείο βγάζει καθημερινά πρόγραμμα ωρών. Οπότε θα μπείτε μέσα, θα ελέγξετε ποιες ώρες έχει Άμποτη που δεν μπορείτε εύκολα να μπείτε στη θάλασσα και πότε η Παλήρια που είναι πιο εύκολη η πρόσβαση. Και με βάση αυτές τις ώρες μπορείτε να φτιάχνετε και να προγραμματίζετε και τις εκδρομές σας. Η βορειοδυτική πλευρά, η οποία είναι και η πιο γνωστή για τη νυχτερινή ζωή κυρίως, γιατί έχει 2 κεντρικά ψαροχώρια, το Νονγκουί και την Κέντουα. Έχει μερικά από τα άλλα ξενοδοχεία τα οποία σας προτείναμε, το Κέντουα Rocks στο κέντρο της Κέντουα και το Rio Jumbo όσοι επιλέξατε το all-inclusive ξενοδοχείο. Αυτή η πλευρά του νησιού φημίζεται κυρίως για το κοσμοπολίτικο κομμάτι. Έχει αρκετά μεγάλη κίνηση, κυρίως τις απογευματινές ώρες. Πάρα πολλοί Αφρικάνοι έρχονται εκεί για να απολαύσουν τη μεγάλη ακτογραμμή, να παίξουν ποδόσφαιρο και βεβαίως εμείς οι ταξιδιώτες οι οποίοι επιλέγουμε κάποιες από τις επιλογές είτε των ίδιων των ξενοδοχείων ή τοπικών μαγαζιών, στα οποία μπορείτε να καθίσετε, να πιείτε το ποτό σας, το καφέ σας και να απολαύσετε ένα υπέροχο ηλιοβασίλεμα. Να γνωρίζετε ότι κάθε πλευρά του νησιού έχει τα χαρακτηριστικά της και είναι πανέμορφη για εντελώς διαφορετικό τρόπο, οπότε δεν υπάρχει σωστή ή λάθος επιλογή. Ακόμα και τα ίδια τα αξιοθέατα βρίσκονται σχεδόν σε όλο το νησί. Όπου και να έχετε επιλέξει λοιπόν, είτε στον βορρά, είτε στον νότο, είτε στο κέντρο, να ξέρετε ότι οι αποστάσεις των βασικών αξιοθέατων που πρέπει να κάνετε θα ακολουθήσετε μια συγκεκριμένη διαδρομή. Βεβαίως μιλάω για όσους ενδιαφέρεστε μέσα στις 4-5 μέρες, τις ελεύθερες που έχετε πάνω στη παραλία, να απολαύσετε και να αναγνωρίσετε και να μάθετε τα πιο γνωστά αξιοθέατα, να δείτε από κοντά. Οπότε, θα σας πω 2-3 βασικά αξιοθέατα πάνω στον χάρτη για να γνωρίσετε, τα οποία ίσως και λόγω Instagram, λόγω social media να είναι πιο διάσημα. Το ένα είναι το εστιατόριο Rock, το οποίο βρίσκεται εδώ στη νότια πλευρά. Το μοναδικό εθνικό πάρκο του νησιού, το οποίο είναι το Εθνικό Πάρκο Τζοζάνι, με τους Red Columbus, τους πυθίκους, τους ενδυμικούς του νησιού, όπου κάνουμε πολύ ωραίες εκδρομές και τις συνδυάζουμε πολλές φορές με τις νότιες ακτογραμμές, όπως είναι το Πάζε, Μπουεζού και βεβαίως το εστιατόριο Rock. Έχουμε όλη την βόρεια-ανατολική πλευρά, όπου βρίσκεται η ατόλη Μνέμπα, ίσως το κορυφαίο σημείο, όπως είπαμε, για τους καταδίτες, και μια εκδρομή την οποία την προτείνουμε για να κολυμπήσετε νωρίς το πρωί με δελφίνια και μετά να μπείτε μέσα γύρω από το νησάκι Μνέμπα και να κάνετε μια πάρα πολύ ωραία μονόρη στάση πάνω στη βαρκάδα και να κολυμπήσετε σε καταγάλανα νερά. Η βόρεια πλευρά, όπως είπαμε, που είναι η πιο κοσμοπολίτικη, η βραδινή ζώνη της Κέντουα και του Νονγκουί, όπου μπορείτε όλοι, όπου και να είστε, να πάτε το βράδυ να απολαύσετε ηλιοβασίλεμα, να το περπατήσετε, να δείτε τους Μασάι, οι οποίοι πουλάνε διάφορα δικά τους χειροτεχνίες και πράγματα από τις παραδόσεις τους, και βεβαίως όλη η υπόλοιπη ακτογραμμή με βάση το Stone Town. Αλήθεια είναι ότι σε αυτό το κομμάτι, επειδή το έχουμε ζήσει τις πρώτες 2 μέρες, δεν του δίνουμε τόσο μεγάλη σημασία τώρα όσο αφορά τις προτάσεις, οπότε οι περισσότερες προτάσεις βρίσκονται σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι. Πώς μπορείτε όμως να βιώσετε και να ζήσετε όλα αυτά τα σημεία και με ποιον τρόπο επικοινωνούμε με τους τοπικούς μας συνεργάτες?
Όπως σας είπα, οι τοπικοί συνεργάτες θα σας παραλάβουν από την πρώτη μέρα του ταξιδιού σας. Και από εκεί και πέρα, με βάση το πρόγραμμα 1 ή 2, θα σας διευκολύνουν και θα σας βοηθήσουν με τη μεταφορά προς το ξενοδοχείο της παραλίας. Μέσα σε αυτές τις ημέρες και πριν το ταξίδι, θα σας έχουμε δώσει ήδη τηλέφωνο επικοινωνίας σε WhatsApp εφαρμογή, οπότε όσοι δεν την έχετε, κατεβάστε τη στο κινητό, γιατί η Αφρική δουλεύει κατά βάση με αυτή την εφαρμογή. Τοποθετήστε και μέσα, αποθηκεύστε ήδη τα στοιχεία του αντιπροσώπου και από εκεί και πέρα με texting, με κείμενα, μπορούμε να ανταλλάσσουμε επικοινωνία. Φυσικά σε περίπτωση ανάγκης τους καλείτε ή καλείτε και τα τηλέφωνα επίγουσας ανάγκης τα οποία έχετε πάνω στο ενημερωτικό. Όταν λοιπόν φτάσουμε στο ξενοδοχείο, και καλό είναι 24 ώρες πριν να κλείνετε και να προκρατάτε την οποιαδήποτε εκδρομή σας προτείνουμε. Να ξέρετε ότι όσα περισσότερα άτομα, γιατί κάνουμε κατά βάση ιδιωτικές ξεναγήσεις και εκδρομές, όσα περισσότερα άτομα συμμετάσχουν σε μία δραστηριότητα, τόσο χαμηλώνει και η τιμή. Θα σας κάνουμε τις προτάσεις τους. Να θυμάστε ότι είμαστε ένα νόμιμο τουριστικό γραφείο με τους ξεναγούς μας, με τα νεράκια μας και με τις πληροφορίες, με τις εισόδους. Αυτό το αναφέρω γιατί μπορείτε βεβαίως να κάνετε και τοπική έρευνα αγοράς και ίσως να βρείτε και κάτι οικονομικότερο από τους ντόπιους οι οποίοι πουλάνε κάτι εντελώς διαφορετικό. Πάντως, όσοι επιλέξετε μια τέτοια δραστηριότητα, κάντε την. Περισσότερες είναι ασφαλείς. Θέλω όμως να ελέγχετε πάντοτε κυρίως την ποιότητα των οχημάτων και ακόμα περισσότερο των βαρκών με τα οποία θα πηγαίνετε στα απέναντι νησάκια. Και βεβαίως το θέμα του φαγητού, το οποίο και αυτό μπορεί να αποτελέσει ζήτημα στο κομμάτι της ασφάλειάς σας. Όσο αφορά το πρόγραμμα λοιπόν, με το που θα φτάσουμε στο παραλιακό ξενοδοχείο, θα έχουμε και μπορούμε να μιλήσουμε με τον αντιπρόσωπο μου και να μου του στείλουμε την επόμενη μέρα το τι θέλετε να κάνετε κράτηση. Εντάξει. Και βεβαίως με βάση και τις καιρικές συνθήκες, με βάση τους υπόλοιπους ανθρώπους με τους οποίους ίσως από την ομάδα έχετε κάνει φιλίες, μπορείτε να κάνετε τις κρατήσεις και τις επόμενες μέρες. Την τελευταία μέρα του προγράμματος, που είναι η μέρα της αναχώρησης, θα σας έρθει η ώρα, αν δεν την έχετε λάβει ήδη στο πρόγραμμα, η ώρα παραλαβής από το ξενοδοχείο. Καλό είναι να είστε έτοιμοι λοιπόν τουλάχιστον μισή ώρα νωρίτερα με τις βαλίτσες έτοιμες, να προσέξετε τα διαβατήριά σας, το χρηματοκιβώτιο να είναι άδειο, όλα τα πράγματα, να έχετε πάρει όλα τα δωράκια που ίσως να έχετε πάρει στο ταξίδι και από εκεί πέρα θα γίνει η μεταφορά πίσω στο αεροδρόμιο. Να ξέρετε ότι από όλες τις παραλίες, όπου και να μένετε, η μετακίνηση μέχρι το αεροδρόμιο είναι από 50 λεπτά έως 1 ώρα και 20 λεπτά. Αυτές είναι μεγαλύτερες αποστάσεις μέσα στο νησί. Οπότε είναι μια εύκολη πρόσβαση. Φτάνουμε στο αεροδρόμιο και από εκεί πέρα με τον ίδιο τρόπο όπως φύγαμε, τσεκάρουμε τις βαλίτσες μας πίσω στην Αθήνα και πετάμε πάλι με την Ethiopian Airlines με μία ανταπόκριση στο Αντίς Αμπέμπα. Οπότε Ζανζιβάρι, Αντίς Αμπέμπα, Αθήνα, όπου θα φτάσουμε, ελπίζω, γεμάτοι πάντοτε, μόνο μοναδικές εικόνες, αναμνήσεις και πάρα πολύ χαρούμενοι από την επιλογή για το φετινό σας ταξίδι. Εδώ ολοκληρώθηκε η βασική ενημέρωση για το πρόγραμμα και για τα πράγματα τα οποία θα σας περιμένουν στη Ζανζιβάρι. Θα ήθελα όμως να αναφερθώ σε μερικούς ίσως μύθους, να τους καταρρίψουμε μαζί και να αναφερθώ και καθώς τα τελευταία 2 χρόνια η Ζανζιβάρι χαίρει πολύ μεγάλης ανταπόκρισης, πάει πάρα πολλοί κόσμος, οπότε και οι προσδοκίες είναι πολύ μεγαλύτερες. Να αναφερθώ ότι η Ζανζιβάρι σίγουρα αποτελεί έναν εξωτικό παράδεισο. Έχει υπέροχες θάλασσες, τις οποίες όμως θα ήθελα να σας πω ότι θα τις βρείτε κυρίως μέσα από τις ημερήσιες εκδρομές. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, κρατήστε το. Είναι καλό λοιπόν όσοι θα πάτε στα ξενοδοχεία σας να επιλέξετε μία από τις εκδρομές, ιδίως στη Μνέμπα και στην Ακουπέντα, οι οποίες είναι πανέμορφες και είναι ακριβώς αυτά τα νερά τα οποία περιμένετε να δείτε. Από εκεί και πέρα, η Τανζανία παραμένει μία από τις φτωχές χώρες της Αφρικής, μία από τις χώρες οι οποίες αντιμετωπίζουν τεράστιο πρόβλημα φτώχειας. Είναι μια μουσουλμανική χώρα, οπότε θέλω να ξέρετε ότι είναι μια χώρα αρκετά κλειστή, ο πληθυσμός είναι κλειστός, δεν ερχόμαστε σε πάρα πολύ μεγάλη επαφή, θα το δείτε. Οι κυρίες οι οποίες είναι ντυμένες, είναι καλυμμένες, δεν τους αρέσει πολύ μεγάλη επαφή με τους ταξιδιώτες και επίσης, και εδώ θέλω λίγο τον σεβασμό προς τις νόρμες και προς το πολιτισμό τους, δεν τους αρέσει να τους φωτογραφίζουμε. Οπότε καλό είναι να προσέχουμε λίγο τη διαδικασία με την οποία μετακινούμαστε. Είναι όμως πάρα πολύ φιλική. Γενικότερα, όπου και να είστε, είτε είστε στο Stone Town, είτε μιλήσετε με το προσωπικό των ξενοδοχείων σας μέσα στο Εθνικό Πάρκο, θα δείτε ότι είναι ευγνώμονες για το ότι είμαστε εκεί. Θέλουν να μας δείξουν βεβαίως
και να μας φιλοξενήσουν τη χώρα τους, να μας δείξουν την ομορφιά της Τανζανίας και να μείνουμε ευχαριστημένοι. Η ασφάλεια είναι σε πάρα πολύ καλά επίπεδα, δεν έχουμε κάποιον φόβο ούτε στην πόλη ούτε στην παραλία. Καλό είναι όμως πάντοτε να έχουμε το νου μας. Το νου μας στον κόσμο, είτε είναι ταξιδιώτες από άλλες χώρες, είτε είναι ακόμα και κάποιοι ντόπιοι, να ελέγχουμε λίγο την κατάσταση και από εκεί πέρα να μην αφήνουμε τα πράγματά μας χωρίς να τα βλέπουμε την ώρα που κάνουμε κάποιες δραστηριότητες. Η Ζανζιβάρη είναι, όπως είπαμε, ένας τροπικός παράδεισος, πανέμορφος, με τα μπαχάρια του. Καλό είναι λοιπόν να γνωρίσετε και αυτό το κομμάτι και για όσους ενδιαφέρεστε, πολλοί μας ρωτάτε, καλό είναι ότι μπορείτε να κάνετε και μια επίσκεψη σε παραδοσιακά δικά τους νησιά. Αυτά τα οποία δεν βρίσκονται πάνω στις ακτογραμμές, αλλά βρίσκονται στο κέντρο του νησιού. Εκεί μπορείτε να ζήσετε μια άλλη Ζανζιβάρη, αυτή που δεν έχετε σε επαφή με τον τουρισμό, εκεί όπου μπορείτε να βοηθήσετε κι εσείς. Οπότε μπορείτε να πάτε να αγοράσετε από την τοπική αγορά πράγματα τα οποία τους λείπουν, όπως είναι τα σαπούνια με τα οποία πλένονται ή πλένουν τα ρούχα τους. Μπορείτε να αγοράσετε για τα παιδάκια σχολικά είδη και με τη βοήθεια του Ξαναγού να κλείσετε μια τέτοια εκδρομή, να έρθετε και ίσως να βοηθήσετε με τον δικό σας τρόπο αυτό το οποίο πολλοί από εμάς ίσως να νιώθουμε ανάγκη να κάνουμε, όχι επειδή είναι Αφρική, αλλά επειδή εμείς ως άνθρωποι θέλουμε να δώσουμε μια βοήθεια και στήριξη. Είναι ένα νησί το οποίο, εάν ανοιχτείτε και καταλάβατε ότι είναι διαφορετικό από την Ασία, είναι διαφορετικό από την Ευρώπη, διαφορετικό σίγουρα από την Καραϊβική, θα περάσετε καταπληκτικά, είμαι σίγουρος. Ξενοδοχεία, καταλύματα και lodge. Ένα σημαντικό κομμάτι της εκδρομής και της επιλογής. Εμείς εδώ στο γραφείο έχουμε ταξιδέψει φυσικά στον προορισμό, το μεγαλύτερο κομμάτι του team, για να δούμε από κοντά τις λεπτομέρειες, να συναντηθούμε με το team του κάθε ξενοδοχείου, να κάνουμε την έρευνα αγοράς. Οπότε να βρούμε για σας μια ισορροπία μεταξύ οικονομικού budget και καλής υπηρεσίας. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε σε όλα τα επίπεδα των ξενοδοχείων, επιλέγοντας κεντρικά σημεία, για το Stone Town μιλώντας κυρίως, γιατί είναι μια πόλη η οποία δεν έχει πάρα πολλές επιλογές ξενοδοχείων. Θα το δείτε, επειδή είναι ακριβώς προστατευμένο από την UNESCO, δεν γίνονται μέσα στο κέντρο της μεγάλες μεταλλάξεις των ιστορικών κτίριων. Οπότε παίρνουν τα ιστορικά κτίρια και τα κάνουν boutique μικρά ξενοδοχεία. Και το Τζάφερτζι και το Μάρου Μάρου βρίσκονται σε τέτοιου είδους ιστορικά κτίρια, τα οποία έχουν μικρής δυναμικότητας δωμάτια, πολύ ωραίους κάτω χώρους, πάνω ψηλά στην οροφή τα πρωινά τους και το εστιατόριο το οποίο δουλεύει, που μπορείτε να φάτε, και βεβαίως μπροστά από τα δρομάκια στα οποία υπάρχουν souvenir shops, εστιατόρια, μαγαζιά όλων των ειδών, τα οποία μπορείτε να τα περπατήσετε. Όσον αφορά τα παραλιακά ξενοδοχεία, εκεί υπάρχουν όλων των βαλαντίων. Αλήθεια είναι όμως ότι εμείς θέλαμε και εκεί να κρατήσουμε μια ισορροπία. Οπότε επιλέξαμε ξενοδοχεία τα οποία έχουν μια πιο αυθεντική αφρικάνικη ατμόσφαιρα, όπως π.χ. το Ευζίν, όπως το Παλούμπο, και ξενοδοχεία τα οποία έχουν λίγο πιο ευρωπαϊκό κομμάτι, όπως είναι το Ken Warok ή το Rio Jumbo. Η διαφορά είναι κυρίως στον τρόπο της αρχιτεκτονικής, στον τρόπο που δίνονται και παρουσιάζεται το σέρβις, ο χώρος μπροστά, οι σεζλόν, οι πισίνες, το οτιδήποτε. Το σημαντικό είναι ότι όπου και να μείνετε, το προσωπικό είναι φιλικό, αλλά μην ξεχνάμε, ακριβώς επειδή είμαστε στην Αφρική, λίγο υπομονή στο κομμάτι της υπηρεσίας, ίσως λίγο της ταχύτητας στην υπηρεσία. Αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα με το ξενοδοχείο, καλό είναι να το συζητάτε και να το αναφέρετε στον χώρο της υποδοχής, να μιλήσετε με τον receptionist, να του πείτε ποιο είναι το πρόβλημα και βεβαίως, αν είναι κάτι το οποίο δεν λύνεται, μπορείτε να καλέσετε εμάς στη γραμμή επικοινωνίας και να βοηθήσουμε έτσι ώστε να λυθεί το οποιοδήποτε πρόβλημα. Ολοκληρώνοντας αυτό το μικρό εισαγωγικό βίντεο, θα ήθελα να σας πω ότι το ενημερωτικό θα αναφέρεται και σε όλες τις υπόλοιπες χρήσιμες πληροφορίες για τις οποίες δεν μίλησα, για την ιστορία της Τανζανίας, για αυτά τα οποία πρέπει ίσως να προετοιμάσετε πριν το ταξίδι, για τις αποσκευές, για τις μπρίζες, βεβαίως για το συνάλλαγμα, για το κομμάτι του τηλεφώνου, με ποιον τρόπο θα δουλέψετε. Οπότε, αν έχετε κάποιες απορίες, σαφώς μπορείτε να μας καλέσετε, να καλέσετε το εξαιρετικό σύμβολο που σας εξυπηρέτησε και να καλέσετε και το team μας. Είμαστε εδώ στην διάθεσή σας πριν το ταξίδι και κατά τη διάρκεια ταξιδιού να λύσουμε το οποιοδήποτε πρόβλημα. Από όλη την ομάδα λοιπόν του Dion Tours και Red Elephant, ευχόμαστε το ταξίδι να αποτελέσει αυτό το οποίο εσείς ονειρευτήκατε, οι ανάγκες και οι προτιμήσεις σας να καλυφθούν πλήρως, να γυρίσετε γεμάτοι
Και βεβαίως περιμένουμε μετά το ταξίδι τα δικά σας σχόλια, τα οποία θα μας κάνουν πάντοτε καλύτερους, και βεβαίως σας περιμένουμε και στις μελλοντικές σας στα ταξιδιωτικά σας πλάνα. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι, Χακούνα Ματάτα.